Την καλησπέρα μου παιδιά. Φανταστείτε μινωίτες ναυτικούς το 2000 π.Χ. να ταξιδεύουν με εμπορεύματα από την Κρήτη στα νησιά της Αγγλίας και της Ιρλανδίας, τότε φυσικά ελληνικά, και από εκεί να επιστρέφουν πίσω με κεχριμπάρι, κασίτερο και ένα σωρό άλλα αγαθά που εμπορεύονταν τότε οι δικοί μας οι ναυτικοί. Στη διάρκεια του ταξιδιού τους αυτοί όλοι οι άνθρωποι έτρωγαν, έπιναν και εννοείται ότι θα έπρεπε να έπαιζαν και μουσική, να τραγουδούσαν για να περάσει κάπως η ώρα τους. Για ποιο λόγο το λέω αυτό θα καταλάβετε όταν θα έχει τελειώσει το βίντεο, διότι έχει πολύ μεγάλη σημασία να πούμε σήμερα κάποια πράγματα, όχι για τους μινωίτες τόσο πολύ, όσο για τους αρχαίους Έλληνες, για να μπορέσουμε να το συνδυάσουμε με αυτό ακριβώς που λέει η φράση «Ια, Ιω, Οϊέ, Αΐ». Είναι μια φράση την οποία λίγοι την έχουν ακούσει. Σκεφτείτε ότι σήμερα έχω βάλει την εξής δημοσκόπηση. Έχετε ακουστά αυτή τη φράση? Το 54% μέχρι στιγμής μου απαντάει πως όχι. Το 46% μου λέει πως ναι, την έχει ακουστά. Την έχετε λοιπόν ακουστά επειδή υπήρξε ένα πολιτικό κίνημα στην Ελλάδα πριν λίγο καιρό, το οποίο είχε έτσι κάποιους ακόλουθους και αυτοί ήταν οι πρώτοι που το είχαν αναφέρει έτσι δημόσια και ο κόσμος φυσικά το είχε μάθει. Αυτή η φράση είναι που θα μας απασχολήσει σήμερα πάρα πολύ και θα ήθελα έτσι λιγάκι την προσοχή σας να το δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος. Και επίσης, αν έχετε απορία για ποιο λόγο έχω βάλει φωτογραφίες από την Ιρλανδία, θα το διαπιστώσετε επίσης στο τέλος της εκπομπής. Γι' αυτό όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι, κάντε εγγραφή, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Επίσης να σας πω ότι κάτω ακριβώς από το σημείο που μιλάω τώρα, στην περιγραφή, υπάρχουν σχεδόν όλες οι playlist του καναλιού, όπου μπορείτε να μπείτε και να δείτε οτιδήποτε σας ενδιαφέρει και ιδιαίτερα ό,τι έχει σχέση φυσικά με τους αρχαίους Έλληνες. Πάμε όμως να δούμε κομμάτι-κομμάτι αυτή τη φράση και γιατί τα ελληνικά τα hoaxes είπαν ότι αυτή η φράση δεν πολύ στέκει καλά και πρέπει να έχουν ένα δίκαιο οι άνθρωποι. Λοιπόν, υποστηρίζουν ότι αυτή η φράση καταρχάς είναι λάθος. Έτσι, και μάλιστα έχει μπει σε ένα μνημείο, σε ένα μικρό μνημείο που έχει στηθεί έτσι στην ΕΡΤ απ' έξω. Λοιπόν, και υποστηρίζουν ότι είναι λανθασμένη αυτή η φράση, διότι η λέξη Ιω είναι αιτιατική, ενώ κανονικά θα έπρεπε να είναι ονομαστική, όπως η αυγή, εντάξει. Άρα Ια, Ιως είναι το σωστό, δηλαδή στη φράση αυτή θα έπρεπε να μπει αντί για το Ιω, Ιως, ένα σίγμα δηλαδή από πίσω. Επίσης υποστηρίζουν ότι θα έπρεπε να μπει το άρθρο Ια, σαν Ια, Ιως, Οϊέ, Αΐ, δηλαδή είσαι πάντα σαν την αυγή, ο ναι, ο νεαρέ, ο πέ, ας το πούμε έτσι. Λοιπόν, και συνεχίζουν και λένε το οποίο δεν σημαίνει όπως νομίζει αυτός που σκάρωσε τη φράση να είσαι πάντα, αλλά είσαι πάντα. Το να είσαι πάντα, υποστηρίζουν τα ελληνικά τα hoaxes και σωστά το υποστηρίζουν, να είσαι είναι προστακτική. Και εφόσον μιλάμε για αρχαία ελληνικά να είσαι, θα έπρεπε να μην υπάρχει στο τέλος το ει που είναι το ή, το ρήμα δηλαδή ή, αλλά θα έπρεπε να υπάρχει το ίσθι σύμφωνα με τα ελληνικά τα hoaxes, οπότε αυτή η φράση θα έπρεπε να μοιάζει κάπως έτσι. Κοιτάξτε, εδώ είναι αυτή η φράση, νομίζω πως αυτή είναι η σωστή. Ια, Ιως, Οϊέ, Αΐ. Αυτή θα έπρεπε να είναι η σωστή της εμφάνιση και όχι αυτή την οποία έβαλα επίτηδες σήμερα έξω στο εξώφυλλο της φωτογραφίας που βλέπετε στην οθόνη σας. Ια, Ιως, Οϊέ, Αΐ. Ο Τζιμ έκανε μια πάρα πολύ καλή ερώτηση πριν από λίγο, αν έχει βρεθεί πουθενά χαραγμένη αυτή η φράση, αν έχει βρεθεί κάπου σε κάποιο αρχαίο ελληνικό μνημείο. Όχι, η απάντηση είναι όχι. Δεν έχει βρεθεί, Τζιμ, πουθενά
η φράση αυτή αποτυπωμένη. Όμως μη φύγετε, διότι σας φυλάω κάτι για το τέλος και θα καταλάβετε ότι τελικά τίποτα δεν δουλεύει χωρίς τον θετικό και τη θετική ντοπαμίνη. Λοιπόν, ένας δεύτερος ισχυρισμός, ότι αυτό γίνεται μόνο με την ελληνική γλώσσα, λένε οι άνθρωποι από τα ελληνικά τα hoaxes. Όχι, δεν συμβαίνει μόνο με τα ελληνικά, συμβαίνει και στα ρουμάνικα και στα σουηδικά και στα δανικά, παιδιά. Τουλάχιστον σε 3 γλώσσες επίσης παρατηρούμε ότι υπάρχουν φράσεις οι οποίες έχουν μόνο φωνήεντα. Όμως, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε μία από τις πιο όμορφες γλώσσες στον κόσμο. Αυτό δεν σημαίνει ότι η ελληνική γλώσσα δεν είναι τέλεια στην κατασκευή και στην δομή της. Η ελληνική γλώσσα έχει εμφωνία, έχει καλυφωνία. Αυτές είναι λέξεις προσωπικά που χαρακτηρίζουν την ελληνική γλώσσα, αν θέλετε τη γνώμη μου. Εμφωνία και καλυφωνία. Είναι λέξεις επίσης που δεν μπορούμε να τις πούμε ούτε καν στα αγγλικά, γιατί θα τις εκβαρβαρίσουμε, πιστεύω, και θα τις καταστρέψουμε εντελώς. Η γνώμη μου είναι ότι τα ελληνικά είναι και θα είναι μία από τις πιο όμορφες γλώσσες που υπάρχουν πάνω στον πλανήτη, από τις πιο γεμάτες, από τις πιο ζεστές, αν θέλετε, και καμία άλλη γλώσσα, όσο και να τις πειράξουν μερικοί και να τις ωρεοποιήσουν, δεν θα μπορέσει ποτέ να φτάσει το μεγαλείο της ελληνικής γλώσσας. Δείτε λίγο αυτή τη φωτογραφία από την Ιρλανδία, είναι πραγματικά, πιστεύω, καταπληκτική, έτσι, είναι πανέμορφη. Για ποιο λόγο λέω έχω βάλει φωτογραφίες της Ιρλανδίας? Εγώ πιστεύω ότι η αρχαία Ιρλανδία και η Αγγλία συνδέονται άμεσα με τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό, ο οποίος, παιδιά, sorry κιόλας, αλλά έχει χαθεί πλέον. Κάποιοι ροπαλοφόροι φίλοι μας, γνωστοί χριστιανοί, φωτισμένοι άνθρωποι, φρόντισαν να εξαφανίσουν όλα τα αρχαία, τα γραπτά, τα μνημεία. Οπότε αν είχε υποθεί ποτέ αυτή η φράση από κάποιον αρχαίο Έλληνα, εντάξει, δηλαδή Ιαϊό, ο Ιαΐ ή κάτι παρόμοιο τέλος πάντων, αν είχε υποθεί, δυστυχώς δεν άφησαν και πολλά περιθώρια στον ελληνικό το λόγο οι χριστιανοί και τα κατέστρεψαν όλα. Και τώρα έρχομαι σε κάτι το οποίο πιστεύω θα σας φανεί παράξενο και θα σας αφήσει άφωνους. Διότι το πώς ακριβώς συνδέονται οι αρχαίοι Μινωίτες, οι αρχαίοι Έλληνες με τους αρχαίους Κέλτες και τους αρχαίους Ιρλανδούς, αν και εγώ δεν πιστεύω ότι ήταν Ιρλανδοί, εγώ δεν το πιστεύω. Εγώ πιστεύω ότι ήταν κάποιο ελληνικό παρακλάδι, το οποίο στη συνέχεια εξαφανίστηκε από τους Σάξονες. Εντάξει, λοιπόν, έρχομαι στο σημείο το οποίο θέλω να σας αφηγηθώ και είναι το Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Το θυμάστε αυτό? Γελάω εγώ τώρα και γελάτε και εσείς στο σπίτι. Αυτό το τραγουδάκι, το Old MacDonald, είναι περίπου από τον 18ο αιώνα, από το 1706. Γράφτηκε, λέει, για μία όπερα, ξέρω εγώ, από κάποιον Thomas de Urfé. Αυτό όμως που έχει σημασία είναι μια λεπτομέρεια που γράφει η Wikipedia, ότι αυτό υπήρχε σαν τραγούδι προγενέστερα. Εδώ είναι που πρέπει να δώσετε σήμερα όλοι σας την προσοχή στο σημερινό το βίντεο. Υπήρχε προγενέστερα σαν τραγούδι, σαν λαϊκό τραγούδι, μάλιστα folk song το λέει, στην Βρετανία, στην Ιρλανδία, και από εκεί μεταφέρθηκε στην Βόρεια Αμερική. Λοιπόν, και αυτό το τραγούδι λέει Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Θυμάστε που σας έλεγα στην αρχή, όταν οι Μινωίτες ταξίδευαν? Εγώ λέω οι Μινωίτες γιατί λέω πολύ πιθανόν οι Μινωίτες, μπορεί να ήταν κάποιο άλλο ελληνικό φύλο. Λέω οι Μινωίτες επειδή πρώτον τους γουστάρω πάρα πολύ και δεύτερον επειδή ξέρω πόσο δεινοί θαλασσοπόροι ήταν. Λοιπόν, Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Εντάξει, E-I-E-I-O, δηλαδή ο γέρο MacDonald είχε μία φάρμα η οποία ήταν σαν την αυγή. Εντάξει, E-I-E-I-O. Το καταλάβατε? Αυτό το άκουσμα από ποιον το πήρανε? Αυτή είναι η ερώτησή μου η σημερινή. Αυτό το άκουσμα από ποιον το πήραν οι άνθρωποι που κατοικούσαν στην Ιρλανδία και στην Αγγλία εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια πριν?
Πραγματικά μου φαίνεται αδιανόητο έτσι τυχαία να κόλλησαν. Θα μου πείτε, είναι φωνητικό αυτό. Εντάξει, είναι φωνητικό. Οκ, πάω πάσο. Αλλά μου κάνει εντύπωση ότι το τραγούδι αυτό αναφέρει μια φάρμα με ζωάκια και ούτω καθεξής, και στο τέλος, όταν κολλάνε το ία ία εώ, είναι ακριβώς αυτό που θέλει να πει ο τραγουδοποιός στο τραγούδι. Δηλαδή, ο Γερομακδόναλντ είχε μία φάρμα, έτσι, η οποία ήταν σαν την αυγή, ία ία εώ. Οπότε σας ξαναρωτάω, αν έχετε την απάντηση εσείς. Εγώ προσωπικά δεν την έχω. Υπάρχει περίπτωση οι αρχαίοι Μινωίτες στα μεγάλα τους ταξίδια που έκαναν προς τις Βρετανικές νήσους να είχαν τραγουδήσει πρώτη φορά κάποιο παραδοσιακό δικό τους τραγούδι και να το μετέδωσαν εκεί μετά στους Ιρλανδούς, στους Άγγλους και στους οποιουσδήποτε, και μέσα από την παράδοση χιλιάδων ετών, μέσα από την μουσική παράδοση χιλιάδων ετών, θυμηθείτε, οι Ιρλανδοί έχουν πολύ παρόμοια ακούσματα, έχουν λύρα. Με ποιους? Με τους Μινωίτες. Έτσι, αυτό πάλι δεν μπορεί να θεωρηθεί τυχαίο. Οι Ιρλανδοί, Πόντιοι και Κρήτες είναι από τις λίγες συνομοταξίες φυλών που έχουν τρέλα με το βιολί, με την λύρα, εν πάση περιπτώσει, εγώ θα πω. Αλλά είναι πάρα πολύ παράξενο το πως διασώθηκε. Έτσι. Από εκεί και πέρα ο καθένας φυσικά μπορεί να βγάλει τα δικά του συμπεράσματα, και πραγματικά περιμένω σήμερα να διαβάσω κάτω από την περιγραφή, όταν θα έχει τελειώσει το βίντεο, τα σχόλιά σας. Αυτά από μένα. Θυμηθείτε να κοινοποιήσετε το σημερινό το βίντεο αν σας άρεσε, και φυσικά να κάνετε like, και τα λέμε την επόμενη φορά. Καλό βράδυ σε όλους, ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε. Γεια σας από μένα. Καληνύχτα.